Η κυπριακή διάλεκτος αποτελεί ένα σημαντικό κομμάτι του πολιτισμού και της κουλτούρας της Κύπρου, δημιουργούνται όμως κάποιοι προβληματισμοί όσον αφορά τη χρήση της στην εκπαίδευση. Πρέπει να εισαχθεί επίσημα και να διδάσκεται η κυπριακή διάλεκτος στα σχολεία. Επηρεάζει αρνητικά τις αποδόσεις των μαθητών, δημιουργεί προβλήματα ή όχι στην ευφρά διαλόγου των νέων. Ο κύριος Σάββας Κοκκινίδης, όντας δάσκαλος πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης σε κατεχόμενα σήμερα χωριά της Κύπρου, μοιράζεται μαζί μας τις δικές του εμπειρίες σχετικά με τη χρήση της διαλέκτου στα σχολεία. Η δημοτική από την κυπριακή έχει διαφορά. Την κυπριακή που νομίζω ότι σιγά σιγά θα πεθάνει. Δεν μπορώ πλέον εγώ να μιλώ με το τσε τα λοιπά. Όπως και όλοι οι άνθρωποι μορφώνονται τώρα, δεν μπορεί. Γράφονται πολλά διηγήματα τώρα και βιβλία στην Κυπριακή. Υπάρχει μια τάση να κρατηθεί η γλώσσα αυτή. Δεν είναι πεθαμένη και δεν είναι πεθαμένη γλώσσα, είναι απλώς η προφορά της. Για τη διαμόρφωση μιας πιο εμπεριστατωμένης αντίληψης προσεγγίσαμε δύο εκπαιδευτικούς από τη δευτεροβάθμια και τριτοβάθμια εκπαίδευση. Τόσο η κυρία Μαριάννα Παφίτη, διδάκτορας στο Πανεπιστήμιο Κύπρου, όσο και ο κύριος Κυριάκος Ιωάννου, εκπαιδευτικός στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, μοιράστηκαν μαζί μας τη δική τους άποψη για το θέμα. Αρχικά πρέπει να πω ότι η κυπριακή διάλεκτος εν έτη 2015 πρέπει να αναβαθμιστεί και αφού αναβαθμιστεί έπειτα να αναβαπτιστεί. Οφείλω να παρατηρήσω ότι οι Κύπροι που φοιτούν στα ελληνικά πανεπιστήμια νομίζω ότι έχουν καλύτερες βαθμολογίες σε σχέση με τους Ελλαδίτες αδελφούς. Όμως, όσον αφορά τον προφορικό λόγο, είναι γεγονός ότι οι Ελλαδίτες χρησιμοποιούν με περισσότερη εφράδια την κοινή ελληνική. Τα παιδιά εξ Ελλάδος στο Πανεπιστήμιο Κύπρου εκφράζονται πολύ πιο εύκολα γλωσσικά από ότι τα δικά μας τα παιδιά και αυτό έχει απόλυτη σχέση με το περιβάλλον και τα ερεθίσματά. Έχω δει ότι χρησιμοποιείται κατεξοχήν η κυπριακή διάλεκτος εκ μέρους μαθητών και σπουδαστών του Πανεπιστημίου Κύπρου στο πλαίσιο του εκπαιδευτικού διαλόγου. Από τη μια λοιπόν υπάρχει αυτή η αντίφαση ανάμεσα σε έναν πρόσωπο που διδάσκει και χρησιμοποιεί την κοινή ελληνική διότι έτσι πρέπει, εφόσον είναι ρήτρα η χρήση της κοινής ελληνικής στο διδακτικό πλαίσιο, και από την άλλη τα παιδιά και τους σπουδαστές οι οποίοι χρησιμοποιούν τη διάλεκτο ως φυσική τους γλωσσική έκφραση. Όσον αφορά λοιπόν την γραπτή έκφραση, τα παιδιά αντιμετωπίζουν δυσκολίες περισσότερες από ό,τι στην προφορική έκφραση. Γιατί όταν μιλάμε για διάλεκτο κυπριακή και κοινή ελληνική, ουσιαστικά μιλούμε για τη μετάβαση από έναν σε εισαγωγικά γλωσσικό κώδικα την κυπριακή διάλεκτο σε έναν άλλο, την κοινή, που είναι ενιαίος. Σε καμία περίπτωση δεν θεωρώ ότι ότι η κυπριακή διάλεκτος είναι γλώσσα και θεωρώ ότι επιστημονικά τεκμηριώνεται. Και ναι, η κυπριακή διάλεκτος έχω την άποψη πως πρέπει να μπει στα σχολεία και να αρχίσουμε να την διδασκόμαστε. Να τη διδασκόμαστε ενώ οι νέες φουρνιές των μαθητών. Όχι μόνο σε λεξιλογικό επίπεδο, όχι μόνο δηλαδή να αρχίσουμε να μαθαίνουμε λέξεις τις οποίες λόγω διάφορων πλέον καταστάσεων δεν είμαστε σε θέση να γνωρίζουμε, αλλά και σε συντακτικό επίπεδο. Πρέπει να μάθουμε και να γράφουμε την κυπριακή διάλεκτο. Η κυπριακή διάλεκτος βεβαίως και μπορεί να γραφτεί, βεβαιότατα και μπορεί να γραφτεί. Απλώς πρέπει να βάλουμε ορισμένες αρχές. Από την άλλη, θέλουμε τα παιδιά να μπορούν να εκφράζονται και να έχουν κατακτήσει την κοινή ελληνική, καθότι η διάλεκτος δεν έχει το παρελθόν το επιστημονικό της κοινής ελληνικής. Συνεπώς δεν θα μπορούσαμε και δεν γίνεται, διότι η διάλεκτος δεν έχει τα εργαλεία αυτά, να ζητηθεί από ένα παιδί να γράψει ένα επιστημονικό σύγγραμμα στη διάλεκτο. Βεβαίως δεν ισχυρίζομαι ότι μπορούμε να γράψουμε επιστημονικά κείμενα στην κυπριακή διάλεκτο. Αλλήμον.
δεν έχει σφυριλατηθεί για να γράφουμε επιστημονικά άρθρα, κείμενα, γενικά, βιβλία, μονογραφίες. Όμως φαίνεται ότι ποίηματα μπορούμε και γράφουμε. Φαίνεται ότι στις μεταξύ μας σχέσεις η κυπριακή διάλεκτος είναι όντως μια χαρά. Είναι θεμιτό να επιτρέπεται στα παιδιά να εκφράζονται προφορικά και στη διάλεκτο για να μην νιώθουν καταπιεσμένα και για να μην νιώθουν έτσι αυτόν τον περιορισμό που τους επιβάλλει η χρήση της σκηνής και που ουσιαστικά είναι αυτός ο μηχανισμός που λειτουργεί και δεν εκφράζονται ελεύθερα. Επίσης, με έκπληξή μου, και αυτό πρέπει να το πω και να με συγχωρέσετε, έχω δει ορισμένα δημοσιεύματα φίλων πανεπιστημιακών, του Πανεπιστημίου Κύπρου, έτσι, οι οποίοι αναφέρονται στο μεγάλο κίνημα των νεοκυπρίων και λένε ότι υπάρχουν νεοκύπροι και ότι αυτοί οι νεοκύπροι εισηγούνται την επισημοποίηση της κυπριακής διαλέκτου και την αναγωγή της σε επίσημη γλώσσα. Δεν υπάρχουν νεοκύπροι που να ισχυρίζονται ότι η κυπριακή διάλεκτος πρέπει να γίνει επίσημη γλώσσα του κράτους. Τέλος, ας ακούσουμε την άποψη των ίδιων των φοιτητών. Θεωρώ εντάξει, προσωπικά εμένα δεν με επηρεάζει τόσο, γιατί και λόγω του κλάδου μου ως δασκάλα, ας πούμε, συμβουλεύουν μας έτσι ώστε στην τάξη να αποφεύγουμε να χρησιμοποιούμε τόσο πολλά την κυπριακή διάλεκτο, για να μπορούν και οι μαθητές να διακρίνουν τη διαφορά της ελληνικής γλώσσας από την κυπριακή διάλεκτο. Λοιπόν, για την κυπριακή διάλεκτο. Πολλοί βλέπουν τη σαν κάτι το επικίνδυνο, αλλά δεν πρέπει να είναι έτσι. Και από τις σπουδές μας, επειδή είμαστε για τη διδακτική του γλωσσικού μαθήματος, θεωρώ ότι η αξιοποίηση της διαλέκτου είναι πάρα πολύ σημαντική. Ότι δεν πρέπει στα μωρά στην τάξη να τους το απαγορεύουμε. Όταν προσπαθούν να πάνε να παράξουν λόγο προφορικό στη διάλεκτο, δεν πρέπει να τους λέμε όχι, ας πούμε, ή κάνεις κάτι κακό. Πρέπει να απενεχοποιηθεί λίγο η στάση των δασκάλων. Βασικά, με την κυπριακή διάλεκτο πρέπει να διαχωρίσουν τα παιδιά ότι σε κάποιες περιστάσεις είναι αποδεκτό να χρησιμοποιήσει τη διάλεκτο, σε κάποιες άλλες όχι. Βασικά, να δουν ποιες είναι οι ομοιότητες και ποιες είναι οι διαφορές των δύο αυτών ποικιλιών. Τελικά, πρέπει η κυπριακή διάλεκτος να εισαχθεί επίσημα στα σχολεία. Η εισαγωγή της μπορεί να μεγιστοποιήσει το πρόβλημα της εφράδιας λόγου των Κύπριων μαθητών. Αν όχι, μήπως υπάρχει το ενδεχόμενο εξαφάνισής της? Οι απόψεις διείστανται. Μπορείτε να βγάλετε τα δικά σας συμπεράσματα.